Ένα λεπτάκι. Ένα momento please. Συγγνώμη που διακόψαμε και θα δείτε το πύργο. Ναι, ξεκινάμε έτσι. Ούψ. Εντάξει, έτοιμο αυτό και κάνουμε αυτό εδώ. Λοιπόν. Ένα λεπτάκι. Εντάξει, έτοιμο. Αυτό το ξεκίνησα από χθες, το πύργο. Αυτά τα κόκκινα θέλει προσοχή γιατί μετά από λίγη ώρα ξανακατάφερα να ανεβώ. Εδώ είναι έτσι και από πάνω. Και το τέλος είναι εκεί πάνω, αυτό το πορτοκαλί. Ναι. Αυτά τα άσπρα κάνουν damage. Ναι. Και αυτό ήταν το parkour. Εντάξει, δεν το λες και τέλειο. Το φτιάξα από χθες αυτό. Αυτό ήταν το βίντεο. Bye guys. Θα ξαναφτιάξω τέτοιο. Αντίο.